Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο της Αρωτικής Παιδείας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα αρωματικά και χρωματευτικά φυτά. Είναι ένα κεφάλαιο το οποίο μας έχει απασχολήσει τα τελευταία 10 με 15 χρόνια στην Ελλάδα και όπως όλα τα νέα πράγματα, τα δοκιμάσαμε και πολλοί από εμάς αποτύχαμε. Τα προηγούμενα χρόνια παρατηρήσαμε μεγάλο πλήθος από άρθρα και δημοσιεύσεις που αναφέραν για τελές αποδόσεις που προσφέρουν αυτά τα φυτά. Με αποτέλεσμα πάρα πολλοί κόσμος να επιλέξει και να καλλιεργήσει λεβάντα, ρίγανη και άλλες καλλιέργειες. Επειδή όμως το κόστος αυτών των καλλιεργειών βασίζεται κυρίως στην αγορά του πολλαπλασιαστικού υλικού, έπεσαν θύμα διάφορων ανθρώπων. Εισαγωγές πολλαπλασιαστικού υλικού από παραγωγούς του εξωτερικού, βιαστικές κινήσεις, έλλειψη τεχνογνωσίας οδηγήσαν σε πάρα πολλούς παραγωγούς να ξυλώσουν τις καλλιέργειές τους και να επιστρέψουν στην παραδοσιακή καλλιέργεια. Παρ' όλα αυτά, υπάρχουν φωτεινά παραδείγματα από ανθρώπους και εταιρείες, οι οποίοι ψάξαν, ενημερωθήκαν, ταξιδέψαν σε μέρη που υπάρχουν εγκατεστημένες φυτείες, διαβάσαν για όλες τις ιδιαιτερότητες που έχουν οι ποικιλίες των φυτών και με αυτόν τον τρόπο καταφέραν να παράγουν ένα προϊόν και να το διοχετεύσουν στην αγορά. Επειδή όμως αυτά τα φυτά δεν είναι μια κλασική καλλιέργεια όπως είναι το σιτάρι ή το βαμβάκι, εμείς σήμερα θα βρεθούμε με τον βιοπόνο Στάθη Πολιτσάκη, ο οποίος ασχολείται με την καλλιέργεια, έχει κάνει προσωπική έρευνα και ο ίδιος καλλιεργεί κιόλας κάποια από τα φυτά και θα συζητήσουμε μαζί του όλα τα μυστικά τα οποία μπορεί να μας προσφέρει και όλη τη γνώση την οποία έχει συγκεντρώσει λόγω της ενασχόλησής του με το αντικείμενο. Γεια σου Στάθη και καλώς ήρθες στην εκπομπή. Γεια σου Σάβα, καλώς σας βρήκα λοιπόν. Να είσαι καλά. Να ξεκινήσουμε να πούμε από πού είσαι, τι έχεις σπουδάσει. Είμαι Κομωτινέος, έχω σπουδάσει γεωπόνο στο ΑΠΗ ΘΙΤΑ και αυτή τη στιγμή ολοκληρώνω τις μεταπτυχιακές μου σπουδές πάνω στα αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά. Τι σε έκανε να σπουδάσεις γεωπονία? Γεωπονία με οδήγησε το πάθος που έβλεπα και η αγάπη από τον πατέρα μου. Και η συνεχόμενη τριβή στο χώρο θεώρησα ότι έπρεπε να το κάνω και νομίζω πως έκανα σωστή επιλογή. Ποιος τομέας της γεωπονίας ενδιαφέρει περισσότερο, ποια φυτά που με ασχολείσαι? Έχω μεγάλο ενδιαφέρον για τα αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά. Αγαπώ πολύ την ρίγανη, καθώς είναι ένα ελληνικό φυτό. Και με ενδιαφέρει πάρα πολύ και η λεβάντα, που τον τελευταίο χρόνο αναπτύσσεται αρκετά στην περιοχή. Στη Ροδόπη. Στη Ροδόπη, ναι. Αρωματικά λοιπόν και φαρμακευτικά φυτά. Τι ιδιαιτερότητες έχουν αυτά τα φυτά, πώς ξεχωρίζουν και γιατί τα καλλιεργούμε? Αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά είναι τα γνωστά σε όλους μας ως βότανα. Τα βότανα και γενικότερα αυτά τα φυτά τα χρησιμοποιούμε για διάφορους λόγους. Έχουν πάρα πολλές χρήσεις. Για παράδειγμα, ένας από τις χρήσεις είναι το ωραίο άρωμα της λεβάντας και οι αντισηπτικές της ιδιότητες. Το χρησιμοποιούμε για παράδειγμα τη λεβάντα μέσα στα απορρυπαντικά και όπου θέλουμε να δώσουμε μια ωραία μυρωδιά. Τη ρίγανη, για παράδειγμα, μπορούμε να τη χρησιμοποιήσουμε σε ζωοτροφές, γιατί πάρα πολλά αντιβιωτικά κόβονται και σιγά σιγά εντάσσονται βότανα ακόμα και μέσα σε ζωοτροφές και σε μελισσοτροφές. Δηλαδή, βλέπεις ότι οι δραστικές που έχουν τα συγκεκριμένα φυτά όλο και μπαίνουν περισσότερο στη ζωή μας και είναι ένας ταχαία αναπτυσσόμενος κλάδος. Και φαντάζομαι ότι υπάρχει και έρευνα η οποία γίνεται τα τελευταία χρόνια πάνω στα φυτά και στις ιδιότητες που έχουν. Φυσικά. Πρόσφατα, μάλιστα, όπως ψάχνω εγώ για τη δικιά μου διπλωματική εργασία πάνω στο μεταπτυχιακό, έπεσα σε έρευνα Πολωνών που μελετούσαν τη ρίγανη σε καλλιέργεια στην Πολωνία. Δηλαδή, αρχίζουν και δείχνουν τόσο πολύ ενδιαφέρον που προσπαθούν ακόμα και οι Πολωνοί σε τόσο βόρειο κλίμα να καλλιεργήσουν. Όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά. Πόσα χρόνια ασχολείσαι προσωπικά με τα αρωματικά φυτά? Εγώ με τα αρωματικά φυτά ασχολούμαι ενεργά, έχω και τη δικιά μου δηλαδή καλλιέργεια τα τελευταία 2 χρόνια, φέτος πάμε για τρίτο βασικά, και κάνω έρευνα και ψάχνω σχεδόν από το τρίτο έτος σχολής, δηλαδή πάνε κοντά στα 5 χρόνια. Κοντά στα 5 χρόνια. Και γιατί τα επέλεξες, δηλαδή τι σου έκανε το κλικ στην αρχή? Είναι ένας διαφορετικός κόσμος. Είναι ένας κυριολεκτικά ένας διαφορετικός κόσμος. Είναι η τρέλα που έχει ο καθένας. Και εσύ γεωπόνος, είσαι και ξέρεις ότι ο καθένας θέλει να πάρει το κομμάτι του από την πίτα, την τεράστια πίτα της γεωπονίας. Ο άλλος θέλει να ασχοληθεί με τα καρύδια, για παράδειγμα, όπως εσύ. Εμένα με εκστασιάζει το θέμα των αρωματικών φυτών και αυτό συμβαίνει γιατί έχουν πάρα πολλές χρήσεις και πάρα πολλούς τρόπους για να μπορέσεις να τα αξιοποιήσεις. Και φυσικά να γίνει και η απαραίτητη αξιοποίηση παραγωγικά από τους ανθρώπους που τα καλλιεργούν, διότι καλά τα λέμε εμείς για τις ευεργετικές δυνατότητες. Ο παραγωγός θέλει να ξέρει αν η λεβάντα μπορεί να του δώσει το κέρδος που ζητάει. Γιατί
ένας παραγωγός δεν θα μπει στη διαδικασία να φτιάξει απορριπαντικά, να φτιάξει απολυματικά. Θα φτιάξει τη λεβάντα, θα σου πει Στάθη, τι να την κάνω, να την κάνω έλαιο, να τη δώσω έτσι όπως είναι, να την ξηράνω. Αυτά είναι τα ερωτήματα τα οποία έχουν οι περισσότεροι παραγωγοί και θα προσπαθήσουμε να τα απαντήσουμε στη συνέχεια. Να πούμε μερικά πράγματα για τα αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά στην Ελλάδα. Η ιστορία ξεκινάει αρκετές χιλιάδες χρόνια πριν, από τα κείμενα του Θεόφραστου, που θεωρείται ο πατέρας της βοτανικής, και του Ιπποκράτη, παρατηρούμε πάρα πολλές αναφορές σε αυτά τα φυτά και στον ευεργετικό ρόλο που παίζουν στις ζωές των ανθρώπων. Παρ' όλα αυτά, η Ελλάδα έκανε μια παύση στην εκμετάλλευση αυτών των φυτών για μερικές χιλιάδες χρόνια. Την τελευταία 20ετία όμως, αυτό το κλίμα αρχίζει να ανατρέπεται και βλέπουμε συντονισμένες προσπάθειες από ιδιώτες και δημόσιους φορείς με σκοπό την εκμετάλλευση αυτού του προϊόντος και την καλλιέργεια των αρωματικών και φαρμακευτικών φυτών στην Ελλάδα με σκοπό τη δημιουργία εθέρεων ελαίων και άλλων χρήσιμων φυσικά που έχουν αυτά τα φυτά. Και θα πρέπει να τονίσουμε ένα πράγμα. Δεν είναι μόνο η λεβάντα αρωματικό και φαρμακευτικό φυτό. Από τον κρόκο μέχρι το τσάι του βουνού, το θυμάρι, το δεδρολίβανο, το μελισσόχορτο, το φασκόμηλο, τον δυόσμο και άλλα τόσα τα οποία μπορούμε να καλλιεργήσουμε, να πάρουμε ένα ιδιαίτερο προϊόν, εθέρεα έλαια, ξηρή δρόγη και φυσικά να πάρουμε όλες τις ευεργετικές δυνατότητες τις οποίες έχουν αυτά τα φυτά. Διότι κάθε φυτό έχει να προσφέρει και κάτι διαφορετικό. Είτε γεύση, είτε υγεία, είτε βοήθεια σε κάποιες μολύνσεις, είτε βοήθεια στην πέψη και άλλες χρήσεις. Γι' αυτό λοιπόν αξίζουν την προσοχή μας και σαν παραγωγοί, και σαν καταναλωτές, και σαν μεταποιητές και σε όποιο στάδιο αυτής της αλυσίδας και να βρισκόμαστε, είναι καλό να ξέρουμε να επιλέγουμε τα σωστά φαρμακευτικά φυτά για να βάλουμε στη ζωή μας. Να ξεκινήσουμε λοιπόν να λέμε πιο συγκεκριμένα πράγματα και να πούμε για μια καλλιέργεια η οποία έχει αναπτυχθεί αρκετά στην Ελλάδα. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες την αξιοποιούν, την προωθούν, η οποία δεν είναι άλλη από τη λεβάντα. Ωραία. Πόσα χρόνια αντέχει η λεβάντα, γιατί από ό,τι ξέρουμε είναι πολυετή καλλιέργεια, πολυετής. Η λεβάντα όντως είναι πολυετής καλλιέργεια. Υπάρχουν φήμες πάνω σε αυτό και η αλήθεια είναι ότι εγώ δεν πολύ πιστεύω με τις φήμες. Αυτό που ξέρω σίγουρα είναι ότι μπορεί να κρατήσει 10 χρόνια. 10 και ίσως μπορεί και 12. Ανάλογα με το επίπεδο γύρανση του φυτού. Όμως, σε καλλιέργειες λεβαντίνης δοκίμασαν πειραματικά οι Γάλλοι να τις κόψουν σχεδόν να τις κάνουν σχεδόν ίσα με το έδαφος. Μετά 10 χρόνια εννοείς. Μετά 10 χρόνια, ναι. Αυτό το δοκιμάζουν πειραματικά. Δεν ξέρουμε ακόμα πολλά αποτελέσματα και απτά αποτελέσματα. Θα δούμε. Αλλά το βασικό είναι η δεκαετία. Οπότε μετά τα 10 χρόνια δεν είναι ότι παθαίνει κάτι. Πέφτει η απόδοση είναι, σε αυτό που ζητάμε. Είναι οικονομικά μη συμφέρον. Δεν συμφέρει οικονομικά η καλλιέργεια. Ακριβώς. Ωραία. Να πούμε λοιπόν ότι κάποιος θέλει να καλλιεργεί σε λεβάντα. Δηλαδή εγώ καλλιεργώ σιτάρι, έχω μια έκταση ας πούμε 20 στρέμματα. Τι προϋποθέσεις πρέπει να έχει το χωράφι μου για να επιλέξω τη λεβάντα? Ποια είναι τα βήματα, πώς ξεκινάμε από το μηδέν? Καταρχάς, πάντα ξεκινάμε με εδαφοανάλυση. Πάντα. Όταν θέλουμε να αλλάξουμε μια καλλιέργεια, ξεκινάμε με μια εδαφική ανάλυση. Καλό θα ήταν να γίνει και ανάλυση νερού. Γιατί παρά τις φήμες που κυκλοφορούν ότι τα αρωματικά φυτά δεν χρειάζονται πότισμα, θέλουν πότισμα για να δώσουν καλύτερες παραγωγές. Αυτό είναι de facto. Όπως και καλή λίπανση, όπως και όποια προσοχή δίνουμε σε όποια καλλιέργεια. Κατάλαβα. Γιατί όταν θέλουμε να το δούμε επαγγελματικά, πρέπει να ασχοληθούμε σαν επαγγελματίες. Και πρέπει και να ποτίσουμε και να λιπάνουμε και να κάνουμε όλες τις απαραίτητες διαδικασίες που χρειάζεται ένα φυτό. Οπότε ξεκινάμε με μια ανάλυση. Πώς συνεχίζει, τι προετοιμασία θέλει το έδαφος? Στη συνέχεια πρέπει, είναι το πιο σημαντικό κομμάτι, είναι να βρούμε το πολυπλαστικό υλικό. Το χωράφι μας, ναι, θα το επεξεργαστούμε, θα το οργώσουμε, θα το κάνουμε σωστά όπως πρέπει για να το φέρουμε σε φάση που θα είναι έτοιμο για φύτευση. Η λεβάντα φυτεύεται φυτό με φυτό, με συνήθως γυμνόριζα, αλλά και με μπάλες χώματος. Εδώ στην περιοχή έχω δει ότι προτιμούν τα γυμνόριζα γιατί μας βοηθάνε οι παλιές μηχανές καπνού που έχουμε ήδη στα χωριά μας.
Είναι πάρα πολύ βασικό όμως κομμάτι να επιλέξουμε σωστό πολλαπλασιαστικό υλικό. Το σωστό πολλαπλασιαστικό υλικό είναι αυτό που είναι το κλειδί για την επιτυχία, για μια καλή και επιτυχημένη καλλιέργεια. Πρέπει να ξέρουμε ότι είναι απαλλαγμένο από ασθένειες και να είμαστε ο φυτοριούχος να μας δίνει τη βεβαίωση ότι δεν θα μεταφέρουμε προβλήματα στο χωράφι μας που μπορεί να τα έχουμε και μετά το πέρας καλλιέργειας. Δηλαδή, αν αποφασίσουμε ότι την ξυλώνουμε ή τη βγάζουμε ή τελειώνει ο χρόνος της, το πρόβλημα που μπορεί να μεταφερθεί από ένα φυτόριο μπορεί να συνεχίσει να υπάρχει στο χωράφι. Οπότε προσέχουμε πάρα πολύ το πολλαπλασιαστικό υλικό, από πού και με τι πιστοποίησης είναι. Ωραία, οπότε έχουμε οργώσει, έχουμε ψιλοχωματίσει και περνάμε τα φυτά μέσα ή με το χέρι ή με τη μηχανή καπνού ή με κάποια άλλη φυτευτική μηχανή πιο σύγχρονη. Πώς συνεχίζουμε, θέλει άρδευση, ποτίζεται με αυλάκια, με στάγδιν, πώς? Το καλύτερο είναι η στάγδιν άρδευση. Γιατί ναι, μεν θέλουν νερό, όπως είπαμε, αλλά δεν θέλουν πολύ νερό. Έχουν προβλήματα με υψηλές υγρασίες και δημιουργούνται πολύ εύκολα σε ψηριζίες. Που αυτό θα είναι καταστροφικό για την καλλιέργειά μας, ειδικά σε ένα νεαρό στάδιο όπως είναι το υποθετικό που συζητάμε αυτή τη στιγμή. Εγώ προσωπικά έχασα φυτά, κυρίως από φυτόφθορα. Οπότε έχουμε πρόβλημα και ζητάμε μια σωστή στράγγιση του εδάφους. Άρα και το έδαφος το οποίο θα καλλιεργήσουμε θα πρέπει να κοιτάξουμε να έχει την απαραίτητη σύσταση, να είναι στραγγιζόμενο ή να προτείνουμε να καλλιεργήσουμε σε αυλάκια. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να είναι καλά στραγγιζόμενο. Τα αυλάκια, η αλήθεια είναι ότι είναι μια τεχνική η οποία δεν την έχουμε μελετήσει πάνω στη λεβάντα, οπότε θεωρώ ότι δεν πρέπει να εμπλακούμε αυτό. Θέλουμε όμως σίγουρα καλοστραγγιζόμενα εδάφη. Μάλιστα. Προτιμάμε τα αμμώδια εδάφη. Θέλουμε εδάφη τα οποία να μην νεροκρατάνε σχεδόν καθόλου. Ωραία. Οπότε έχουμε κάνει όλη την προετοιμασία, έχουμε φυτέψει, έχουμε απλώσει τις σταγόνες. Πώς συνεχίζει ο πρώτος χρόνος, καταρχήν τι εποχή φυτεύουμε τη λεβάντα? Τη λεβάντα μπορούμε να τη φυτέψουμε σε δύο περιόδους. Ή χειμώνα, δηλαδή την περίοδο που είμαστε περίπου τώρα, ή αλλιώς την άνοιξη. Προτιμάμε χειμώνα, γιατί είναι ένα φυτό το οποίο έχει αναπτυχθεί ήδη στο φυτόριο και δεν θέλουμε να το στρεσάρουμε. Οπότε προτιμάμε την χειμερινή φύτευση. Στη συνέχεια έχουμε να αντιμετωπίσουμε το πιο βασικό πρόβλημα που υπάρχει στις καλλιέργειες των αρωματικών φυτών, τα ζυζάνια. Τα ζυζάνια είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα και συνέχεια τα πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε. Ειδικά τα πρώτα 3 χρόνια που η λεβάντα ακόμα δεν έχει ενωθεί με τις διπλανές της. Δεν έχει κλείσει που λέμε. Δεν έχει κλείσει, ναι. Δεν έχει κλείσει μπάλα για να είναι ένα ομοιογενές πράγμα. Πρέπει να αντιμετωπίσουμε συνεχώς τα ζυζάνια. Είναι το κύριο μέλημά μας. Και πώς το κάνουμε αυτό? Εκείνο το πρόβλημα. Χειρονακτικά κατά κύριο λόγο. Με τσάπες και με σκαλιστήρια. Εδώ θα πει ένας παραγωγός μαμακιού, πάω σε μια άλλη καλλιέργεια για να αποφύγω την τσάπα που είναι το μεγαλύτερο πρόβλημά μου και μου λες ότι και εδώ τσάπα έχει. Για πόσα χρόνια όμως? Ο όγκος της τσάπας μειώνεται σταδιακά. Δηλαδή, τον πρώτο χρόνο έχουμε περισσότερη, το δεύτερο λιγότερη, τον τρίτο λιγότερη, αλλά να αποφύγουμε εντελώς το θεωρώ αδύνατο. Δεν υπάρχουν μηχανικά μέσα τα οποία να μπούμε μέσα στο χωράφι με κάποιο συγκεκριμένο? Υπάρχουν και όντως με παραγωγούς που έχω μιλήσει, κυρίως από την Πτολεμαΐδα, μου είπαν ότι μειώνεται αισθητά η τσάπα. Είναι κατά κύριο λόγο σαν δάχτυλα δουλεύουν αυτά. Δουλεύουν κοντά στο φυτό και χτυπάνε τα ζυζάνια. Με αποτέλεσμα να μειώνεται σε ένα καλό ποσοστό τα ζυζάνια μέσα στο χωράφι. Οπότε πρέπει. Αλλά και πάλι πρέπει να τα πείσουμε. Και πάλι οπωσδήποτε πρέπει να μπούμε να τα πείσουμε. Με χημικά μέσα? Δεν έχουμε εγκεκριμένα φυτοφάρμακα πολλά. Έχουμε ελάχιστα φυτοφάρμακα τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Εκτός και αν το γυρίσουμε στη βιολογική καλλιέργεια. Δηλαδή, έχουμε δύο αποφάσεις να πάρουμε. Ή να χρησιμοποιήσουμε τα ελάχιστα χημικά μέσα που έχουμε ή να πάμε σε βιολογική. Η βιολογική καλλιέργεια όμως τι έχει να προσφέρει, εκτός από τα ωφέλη που υπάρχει φυσικά στην ανθρώπινη υγεία, στον παραγωγό? Θα πουλήσει παραπάνω τη λεβάντα του, θα δυσκολευτεί παραπάνω, θα αργήσει να δώσει? Συμφέρει τελικά η βιολογική καλλιέργεια λεβάντας ή όχι? Τα τελευταία 2 χρόνια έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλά προβλήματα με τη λεβάντα. Οι αγορές, ειδικά φέτος, είναι εντελώς κλειστές. Πουλάμε σε πολύ χαμηλές τιμές και
Η βιολογική καλλιέργεια αυτού που έχει να σου προσφέρει είναι πρακτικά αυτή την περίοδο να σου ξεκλειδώσει κάποιες αγορές. Να σου ξεκλειδώσει αγορές των καλλιντικών, γενικότερα ό,τι έρχονται σε άμεση επαφή με το δέρμα μας και ίσως και τη βρώση. Συνεχίζουμε λοιπόν, έχουμε κάνει την εγκατάσταση. Μετά από πόσα χρόνια θα πάρουμε ικανοποιητικό προϊόν? Ικανοποιητικά αποτελέσματα θα πάρουμε μετά τον τρίτο χρόνο. Κάποια αρχικά όμως αποτελέσματα για να μπορέσουμε να δούμε το τελικό μας προϊόν σε τι φάση είναι, θα μπορούμε να έχουμε για τον δεύτερο χρόνο. Θεωρώ ότι από τον τρίτο χρόνο, ναι. Από τον τρίτο χρόνο και μετά θα αρχίσουμε να έχουμε ικανοποιητικά οικονομικά αποτελέσματα. Θα αρχίσει το κέρδος δηλαδή, ή θα κάνουμε την απόσβεση στο τρίτο έτος? Στο τρίτο έτος θα έχουμε κάνει απόσβεση και από τον τέταρτο χρόνο θα έχουμε κέρδη. Κέρδη. Ναι. Έτσι δείχνουν τα πράγματα. Εφόσον από τον δεύτερο χρόνο και μετά αρχίζουμε και συλλέγουμε το. Καταρχήν, τον πρώτο χρόνο τι κάνουμε? Δεν κόβουμε τίποτα, δεν κάνουμε καμία επέμβαση? Τα αφήνουμε έτσι? Τον πρώτο χρόνο πρέπει να τα κόψουμε οπωσδήποτε. Τα κόβουμε και τον χρόνο τα απλά κόβουμε, δεν είναι απόδοση. Πρέπει να κοπούν. Πρέπει να κοπούν τα ανθικά στελέχη και στη συνέχεια, από το δεύτερο χρόνο και μετά να κάνουμε συγκομιδή που θα πρέπει να την πάμε ίσα από στα κτίρια να τη χρησιμοποιήσουμε ως ξηρή δρόγη. Ωραία. Πώς γίνεται η συγκομιδή εφόσον έχει έρθει η ώρα? Αγοράζουμε κάποια μηχανή, κυκλοφορούν κάποιοι άνθρωποι που τα μαζεύουν? Πώς γίνεται αυτό? Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι και πληρώνονται για να κάνουν τη συγκομιδή, αλλά γενικότερα μηχανές υπάρχουν και στο νομό μας. Οι μηχανές είναι ουσιαστικά ένα παλινδρομικό μαχαίρι, το οποίο με έναν ημάντα φέρνει πάνω στο παρελκόμενο τρακτέρ, φέρνει τη λεβάντα και εμείς την ενσακίζουμε και στη συνέχεια την πάμε στο αποστακτήριο. Εφόσον είναι το εθέρεο έλαιο αυτό που ζητάμε από τη λεβάντα, συνήθως. Έτσι, φυσικά υπάρχουν και όπως είπες και ξηρή δρόγη και άλλες χρήσεις, αλλά ο πιο πολλής κόσμος το καλλιεργεί για το εθέρεο έλαιο του. Τι απόδοση έχει σε εθέρεο έλαιο η λεβάντα σαν ξηρή μάζα, ας πούμε? Ανάλογα. Το ερώτημα είναι, θα την έχουμε αποξηραμένη ή θα την αποστάξουμε χλωρή? Αν την αποστάξουμε χλωρή, είναι περίπου στο 2,1%. Δηλαδή, για κάθε 100 κιλά χορτομάζας, παίρνουμε περίπου 2,5 λίτρα. Περίπου 2,5 λίτρα. Αυτή 2,5%. Ναι. Ωραία. Εφόσον λοιπόν έχουμε κάνει όλη τη διαδικασία, υπάρχουν αποστακτήρια φαντάζομαι σε κάθε νομό ή περιμετρικά νομών, ας πούμε ανά την Ελλάδα. Πώς μετράμε την ποιότητα? Δηλαδή πώς μπορεί να πει κάποιος ότι εγώ πήγα καλά στο χωράφι μου, έβγαλα τόσα κιλά και το εθέρεο έλαιό μου είναι καλό? Πώς μπορεί να το πει κάποιος αυτό? Εμείς θέλουμε να πιάσουμε τα μέγιστα. Για να πιάσουμε τα μέγιστα πρέπει να είμαστε ικανοποιημένοι με πάνω από 9 λίτρα το στρέμμα. Καθαρού εθέρεου ελαίου. Καθαρού εθέρεου ελαίου. Αυτό που ήθελα επίσης να τονίσω είναι ότι και το αποστακτήριο έχει πολύ μεγάλη σημασία, γιατί στο αποστακτήριο πρέπει να κάνουν ατμοαπόσταξη. Να γίνεται η απόσταξη μόνο με ατμό. Να μην υπάρχει η επαφή του υλικού με το νερό. Δηλαδή, αν φανταστούμε ότι το καζάνι, ο άμβικας, είναι μια κατσαρόλα, μέσα στην κατσαρόλα, θεωρητικά δεν πρέπει να έχουμε καθόλου νερό. Πρέπει μόνο να περνάει ο ατμός και συνέχεια να πηγαίνει στον ψυκτήρα και από εκεί στη Φλωριντιανή. Για να βγει τελικά το εθέρεο έλαιο. Για να πάρουμε τελικά, ναι, το εθέρεο έλαιο. Ωραία. Πώς λέμε ότι ένα εθέρεο έλαιο είναι καλό? Δηλαδή, το δικό μου είναι έτσι, το δικό σου είναι αλλιώς? Τα κύρια χαρακτηριστικά που πρέπει οπωσδήποτε να έχουμε με μια ανάλυση και να κοιτάξουμε προσεκτικά είναι η λιναλόλη και η καμφορά. Οπωσδήποτε. Αυτά θα δίνουν τα πιο σημαντικά χαρακτηριστικά του εθερίου ελαίου. Η καμφορά πρέπει να είναι χαμηλή και η λιναλόλη ψηλή. Δηλαδή την καμφορά θέλουμε για να είναι όσο το δυνατόν μικρότερη. Η λεβαντίνη που είναι ένα υβρίδιο λεβάντας έχει πολύ ψηλή καμφορά, γι' αυτό έχει χαμηλή τιμή. Ενώ η καθαρή λεβάντα έχει μικρή τιμή στην καμφορά και υψηλότερη τιμή από τη λεβαντίνη. Ουσιαστικά είναι και αυτό το ζητούμενο. Έχουμε δει σε καλλιέργειες, για παράδειγμα στη Γαλλία, ότι αυτοί δουλεύουν περισσότερο με λεβαντίνη για να πάρουν πολύ ποσότητα εθερίου ελαίου και λιγότερο την ποιότητα. Εμείς πρέπει να αποφασίσουμε αν θα βάλουμε λεβάντα ή λεβαντίνη. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε σε τι αγορές θα απευθυνθούμε.
Αν θέλουμε να δώσουμε ένα ποιοτικό εθέρεο έλαιο και καθαρό, πρέπει να πάμε στη λεβάντα. Αν όμως θέλουμε να δώσουμε ποσότητα, πρέπει να πάμε στη λεβαντίνη. Να πούμε τώρα μερικά πράγματα για τη χρήση αυτών των φυτών. Καταρχάς, ποια μέρη του φυτού μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Η απάντηση είναι όλα και εξαρτάται από το φυτό. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το βλαστό, με χαρακτηριστικό παράδειγμα την κανέλα ή τους καρπούς, με παράδειγμα το πιπέρι και τη βανίλια, όπως επίσης και τα άνθη, που έχουν και τα μεγαλύτερη συγκέντρωση σε θέρεα έλαια, όπως είναι η ρίγανη και το θυμάρι, ή τους σπόρους, που είναι ο κόλιανδρος και ο γλυκάνισος, όπως φυσικά και τις ρίζες και όλα τα υπόγεια μέρη, με χαρακτηριστικό παράδειγμα τη βαλεριάνα. Τώρα να δούμε μερικές χρήσεις αυτών των φυτών, είτε ως εθέρεα έλαια, είτε ως φρέσκα ή αποξεραμένα με τη λεγόμενη ονομασία ξηρή δρόγη. Ένα βασικό κανάλι διανομής είναι η βιομηχανία τροφίμων. Εκεί μπορεί να χρησιμοποιήσουμε αυτά τα φυτά με οποιονδήποτε τρόπο. Είτε ως φρέσκα για να δώσουμε γεύση, είτε ως αποξεραμένα για να δώσουμε ένα άρωμα ή και πάλι γεύση, και φυσικά όλα τα εθέρεα έλαια για να φτιάξουμε αφεψίματα, ροφήματα και οτιδήποτε άλλο έχει σχέση με τα τρόφιμα. Ένας άλλος πολύ σημαντικός τομέας είναι η φαρμακοβιομηχανία. Σε αυτό το κομμάτι απομονώνουμε τις ζαστικές ουσίες που έχουν αυτά τα φυτά μέσα από τα εθέρεα έλαιά τους και τα χρησιμοποιούμε είτε ως σιρόπια, είτε ως αλυφές, κρέμες για εντριβή κτλ, είτε ως κάποια σπρέι ή ακόμα και συμπληρώματα διατροφής για να ενισχύσουμε τον οργανισμό του ανθρώπου αλλά και των ζώων. Σε αυτό το σημείο πρέπει να κάνω μια πάρα πολύ σημαντική σημείωση και να πούμε ότι η χρήση των φαρμακευτικών φυτών στην υγεία του ανθρώπου και των ζώων δεν είναι ένα χόμπι το οποίο μπορείς να έχεις στην αποθήκη σου και να ασχολείσαι τον ελεύθερο χρόνο. Για να βγει ένα φάρμακο στην αγορά, θα πρέπει να λάβει διάφορες πιστοποιήσεις, να ελεγχθεί από διάφορους τομείς και στο τέλος να καταλήξει στην αγορά. Οπότε προσοχή στους πλανόδιους, οι οποίοι προσφέρουν τα εθέρεα έλαια ως φάρμακο σε δόσεις που δεν γνωρίζουν, διότι όσο φυσικό και να είναι ένα προϊόν, σε μια πολύ μεγάλη συγκέντρωση μπορεί να βλάψει τον οργανισμό και του ανθρώπου και των ζώων και ειδικά των ηλικιωμένων που ίσως μπορεί να πιστούν πιο εύκολα από τα λόγια ενός ανθρώπου που θέλει να τους κάνει πωλήσεις. Προσοχή λοιπόν σε αυτό το θέμα. Και όσοι θέλουν να ασχοληθούν στο να παράξουν αυτά τα προϊόντα, θα πρέπει να περάσουν από όλους τους φορείς να πάρουν εγκρίσεις και τέλει να ασχοληθούν με αυτό το θέμα. Ένας άλλος τομέας είναι τα καλλυντικά και η αρωματοποιία, όπου χρησιμοποιούμε ευρέως τα εθέρεα έλαια για τις ευεργετικές ιδιότητες που έχουν και φυσικά για το άρωμά τους. Εγώ λοιπόν που είμαι αυτός που αγοράζω το εθέρεο έλαιο γιατί κάνω ας πούμε σαπούνια, γιατί κάνω κάτι. Οτιδήποτε. Για ποιο λόγο θέλω την ποιότητα αυτήν, πού με βοηθάει εμένα και γιατί θα πληρώσω και παραπάνω για να πάρω την ποιότητα. Όσο πιο ψηλές οι τιμές στην λινολεόλη στο Lilian Lactate, χαμηλές τιμές καμφοράς, θα χρειαστούμε λιγότερο εθέρεο έλαιο για να παράξουμε ένα πιο ποιοτικό προϊόν. Αυτό είναι το ζητούμενο. Δηλαδή, θα έχω ένα δυνατό εθέρεο έλαιο, θα βάλω μικρή ποσότητα και θα έχω και ένα καλύτερο προϊόν. Γι' αυτό έχει αξία να πληρώσεις εσύ που είσαι ο τελικός αποδέκτης του εθέρεου έλαιου το προϊόν αυτό. Ή στα σαπούνια, ας πούμε. Δηλαδή, ο ένας με ένα κακό έλαιο θα βάλει 2 λίτρα, το καζάνι του, ας πούμε, ενώ αυτός που θα πάρει το καλό θα βάλει 1 λίτρο. Άρα, κανονικά, αυτό θα πρέπει να έχει και μεγάλη απόδοση στη τιμή. Μεγάλη διαφορά, δηλαδή, το καλό έλαιο από το μέτριο. Την αναλογία, δεν ξέρω αν είναι αυτή η αναλογία, ας πούμε. Δηλαδή, αν όντως είναι 100%, δηλαδή, όπως είπες, 1 με 2, μπορεί να είναι χαμηλότερη αναλογία, αλλά είναι σίγουρο ότι θα βάλει λιγότερο. Μάλιστα. Αυτό κερδίζει λοιπόν Αυτό κερδίζει, ναι. Αυτό είναι που πληρώνει. Εκτός όμως από το εθέρεο έλαιο, τι άλλες χρήσεις έχει η λεβάντα. Δηλαδή, κάποιος μπορεί να πει: εγώ δεν θέλω να πουλάω εθέρεο έλαιο, εγώ θέλω να πουλάω. Τι. Ξηρή δρόγη είναι η απάντηση. Ξηρή δρόγη. Η ξηρή δρόγη είναι ουσιαστικά το αποξηραμένο τελικό προϊόν που μπορεί να βγει εκτός από το λάδι. Πρόσφατα μάλιστα, άκουσα για μια μεγάλη παραγγελία που είχε γίνει από το Μαρόκο, από έναν όμιλο ξενοδοχείων, για ξηρή δρόγη και πλήρωσαν και σε πολύ καλή τιμή. Όμως, το
πρόβλημα με την ξηρή δρόγη είναι η διαχείριση στις αποθήκες μας, η διαχείριση γενικότερα. Είναι προβληματικό αυτό το θέμα. Ενώ με το λάδι, όσο και πιο δύσκολο να είναι να το εμπορευτείς ή πιο δύσκολο είναι να πετύχεις την καλύτερη δυνατή τιμή, έχεις μεγαλύτερη ευκολία στη συντήρηση του προϊόντος. Το λάδι μπορεί να μείνει αναλύωτο μέχρι και για 2 χρόνια σε κατάλληλες συνθήκες. Είναι πολύ σημαντικό και πού θα αποθηκευτεί το λάδι μας. Ενώ την ξηρή δρόγη δεν μπορείς, θα ανάψει. Δεν γίνεται να διαχειριστείς εύκολα. Πρέπει να έχεις κλείσει τη συμφωνία από πριν, να κόψεις και να τη στείλεις επιτόπου. Να μιλήσουμε λίγο για ένα πολύ βασικό θέμα που είναι το κόστος καλλιέργειας. Γιατί οι πιο πολλοί ξέρουν ότι π.χ. το σιτάρι έχει ένα στάνταρ κόστος. Το σπέρνω, το συγκομίζω, του χρόνου ξανασπέρνω. Είναι ξεκάθαρα τα κόστη. Δεν υπάρχει κάτι κρυφό μέσα, κάτι το οποίο μπορεί να μας ξαφνιάσει. Σχετικά με τη λεβάντα. Πόσο κοστίζει η εγκατάσταση, πόσο κοστίζει η διαχείριση καλλιέργειας το χρόνο? Το κόστος ξεκινάει από το φυτό, από τα πρώτα φυτά που θα πάρουμε. Λοιπόν, ένα φυτό έχει μια μέση τιμή γύρω στα 6, 5, 4, μπορεί να φτάσει όμως μέχρι και 10 λεπτά. Το βασικό είναι η πιστοποίηση που θα σου δώσει το φυτόριο. Από εκεί για μένα πρέπει να αποδεχτείς την τιμή ή όχι. Όσο περισσότερες πιστοποιήσεις σου δίνει ότι αυτό είναι ένα καθαρό φυτό, τόσο πιο ακριβό πρέπει να είναι κιόλας. Δηλαδή θέλουμε περίπου 3.300 φυτά το στρέμμα, με τις τιμές που μόλις σου είπα, βγαίνει κοντά στα 200 και κάτι ευρώ το στρέμμα. Μόνο η αγορά. Μόνο η αγορά. Εκεί όμως υπάρχει ένα πρόβλημα. Γιατί πρέπει να τα βάλουμε ή χειρονακτικά ή με φυτευτική καπνού. Οπότε τα εργατικά θα δώσουν μια αύξηση στο στρέμμα, σίγουρα. Ανάλογα έτσι και με το πόσο πληρώνεται ο εργάτης. Στη συνέχεια έχει κοινά κόστη με όλες τις υπόλοιπες καλλιέργειες. Το όργωμα στην αρχή, τα σκαλιστήρια της στη συνέχεια. Έχει κοινά κόστη. Απλά αυτό που πονάει πιο πολύ είναι η τσάπα. Η τσάπα το ξέρουμε ότι και από την καλλιέργεια του βαμβακιού ότι πονάει. Είναι πολλά έξοδα, γίνεται χειρονακτικά και είναι δύσκολη γενικότερα. Αυτό είναι το μόνο αποτρεπτικό δηλαδή που έχει η καλλιέργεια της λεβάντας. Χοντρικά, ας πούμε, μπορούμε να πούμε ότι το πρώτο χρόνο ο παραγωγός θα χαθεί τουλάχιστον 400 ευρώ στο στρέμμα. Πολύ χοντρικά, ναι. Αυτό φυσικά στα επόμενα χρόνια δεν μένει ίδιο, εφόσον τον χρόνο δεν αγοράζουμε πάλι φυτά, απλώς τα περιποιούμαστε. Εφόσον έχουμε αγοράσει ήδη τα συστήματα άρδευσης, κάθε χρόνο μετά κάνουμε τις απαραίτητες καλλιεργητικές πρακτικές, όπως είναι η τσάπα κτλ. Και το κόστος της συγκομιδής, το οποίο είναι μεγάλο ή είναι μικρό. Ανάλογα. Αν πληρώσεις εσύ μηχανή να συγκομίσει, είναι ένα αξιόλογο κόστος, η αλήθεια είναι. Περίπου. Το κόστος συγκομιδής είναι κοντά με του βαμβακιού. Αυτό είναι περίπου το κόστος συγκομιδής. Αλλά όπως καταλαβαίνουμε όλοι, ότι όταν έχεις μια δικιά σου μηχανή και τη δουλεύεις, είναι εννοείται μικρότερο. Φυσικά αυτό απαιτεί να έχεις κάποια στρέμματα, γιατί άμα έχεις 20 στρέμματα, δεν σε φέρει να πάρεις μια μηχανή. Εννοείται. Δεν το συζητάμε αυτό. Όσο πρέπει να έχεις στρέμματα για να μπορέσεις να δουλέψεις η μηχανή σου. Για να κάνεις απόσβεση. Εννοείται, για να κάνεις απόσβεση και τα μηχανήματά σου. Ένας λοιπόν ο οποίος μπαίνει στην καλλιέργεια της λεβάντας, εκτός από τη φυτευτική που είπαμε και ίσως την συγκομιστική μηχανή που έχει ή παίρνει από τις υπηρεσίες κάποιου άλλου, τι άλλες καταστάσεις ή εξοπλισμό πρέπει να διαθέτει, να έχει στο στόλο του? Θέλει κάποια αποθήκη, θέλει ψυγείο, θέλει. Τι θέλει? Βασικά, το σημαντικότερο είναι όταν θα έχουμε το τελικό προϊόν μέχρι αυτό να φύγει προς πώληση, να έχουμε ένα σκιερό μέρος, σίγουρα, ένα σχετικά δροσερό μέρος. Η ιδανική τιμή θερμοκρασίας για αποθήκευση είναι 17 βαθμοί. Εντάξει, εκεί είναι το ιδανικό. 17, 16 είναι το ιδανικό. Εμείς θέλουμε να κρατάμε απλά σε μια καλή θερμοκρασία το έλαιό μας, ώστε να μην παρουσιάσει προβλήματα. Και φυσικά το πιο βασικό είναι τα inox βαρέλια που θα χρησιμοποιήσουμε για να αποθηκεύσουμε μέσα στο λάδι να μην έχουν πάρα πολύ οξυγόνο μέσα, αέρα. Αυτό πώς φτιάχνετε? Γεμίζουμε ουσιαστικά το βαρέλι μας μέχρι πάνω και το βιδώνουμε. Δηλαδή είναι προτιμότερο να πάρουμε μικρότερα δοχεία και να τα γεμίσουμε μέχρι πάνω και παρά πολύ μεγάλα που θα έχουν μέσα κενό αέρος. Για να αποφύγουμε την οξύδωση. Για να αποφύγουμε την οξύδωση, ναι. Με λίγα λόγια, μια αποθήκη καλοφτιαγμένη, με ένα φυσικό αερισμό καλό και χωρίς ιδιαίτερη υγρασία μέσα και άλλα προβλήματα, είναι ικανή να αποθηκεύσουμε το προϊόν εκεί μέσα. Ιδανικό, θα έλεγα. Ιδανικό.